αυτά εδώ. Φόρα. Να το βάλω. Λοιπόν, θα ψήσουμε τίποτα. Γιάννης Γουλές, stand-up chemistry. Εκεί που η χημεία και οι φυσικές επιστήμες συναντούν τη μαγεία και το κωμικό ταλέντο του κυρίου Γουλέ. Ο οποίος είναι δόκτωρ μάλιστα, να ξέρεις. Άμα είναι δόκτωρ, κάτσε να βάλω τα γάντια μου. Βάλε τα γάντια σου. Καταρχάς να ρωτήσω αν είστε σίγουροι που με έχετε καλέσει και αν νιώθετε ασφάλεια, γιατί καλή νόθευση του λαδιού. Έχουμε μεικτή. Ναι, καταρχάς ευχαριστώ πολύ. Κάντε ό,τι θέλετε. Θα ήθελα να ρωτήσω άσχετο, τι ομάδα είστε, γιατί μου έτυχε κάτι, μια ιστορία που την έκανα πείραμα. Ασχολείστε με ποδόσφαιρο. Είμαστε, όπως λέει ο Γιώργος Κασελάκης. Ναι. Ο Γιώργος είναι Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο και Παναθηναϊκός στο μπάσκετ. Ωραία, τέλεια. Γιατί ως θεατρόνιο κάναμε μια διεθνή συνεργασία. Με παίρνει τηλέφωνο ο Ρονάλντο και μου λέει Γιάννη, per favore το match on tutto. Του λέω δηλαδή τι εννοείς. Μου λέει έλα λίγο σε θέλω. Του λέω ανθρωπέ μου, έχω παραστάσει, σοβαρέψου. Εν το match on tutto, Ιώχαν. Λοιπόν, του λέω εντάξει. Πάω στο γήπεδο, τον έφαγε ένας ψυχοθεραπευτής, τον μάτιασε και σκίζεται το δέρμα του πάνω από το γόνατο. Μου λέει Γιάννη, έχω χτυπήσει. Όλοι οι αθλητές βάζουν ιόδιο. Μου λέει: εγώ θέλω οξυζενέ. Παίρνω το οξυζενέ, το βάζω πάνω στην πληγή και ενώ το οξυζενέ είναι υγρό, κατευθείαν γίνεται ένας ανεμοστρόβιλος, ο οποίος παρασέρνει όλα τα μικρόβια πάνω από την πληγή του Ρονάλντο. Και θέλω να σας αποδείξω πώς το οξυζενέ γίνεται ανεμοστρόβιλος. Κύριε Γρηγοριάδη, παρακαλώ, ελάτε να με βοηθήσετε στο πείραμα αυτό. Βάλτε γυαλιά σου, παιδί. Πήγαινε να δω και θα σου πω μετά τι θα κάνω. Θα γίνει τώρα εδώ μπέρδεμα, δεν καταλαβαίνετε. Ναι, τον πυροσβεστήρα φέρτε. Σωστά, καλά κάνει. Πιταρά, αν με επιτρέπετε, αυτό τι χρώμα έχει? Λευκό. Είναι στερητικό α και χρώμα. Είναι άχρωμο. Άχρωμο. Τέλεια. Το βρήκα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται όταν το οξυζενέ πάει πάνω στην πληγή. Παρακαλώ, εγώ απομακρύνομαι για να σωθώ. Ωραία. Και αφήνω τον κύριο Γρηγοριάδη. 3, 2, 1, πάμε. Αυτό εδώ που βλέπετε. Παιδιά, τον πυροσβεστήρα. Είναι φυσικά αέριο, γιατί κινούνται τα μόρια του σε όλο το χώρο. Και εδώ, αν δείξει η κάμερα, είναι το μόριο του αερίου, το οποίο είναι το οξυγόνο 2. Αυτό είναι που απομακρύνει τα μικρόβια πάνω στην πληγή. Δηλαδή, έβαλα ένα μεγενθητικό φακό. Αυτό έπαθε ο Ρονάλντο. Όχι, όταν έβαλα το οξυζενέ, γιατί είναι λίγο ιδιότροπος, πάνω στην πληγή του Ρονάλντο, αυτός, η φυσαλίδα, αν πάρετε ένα μεγενθητικό φακό, είναι ένας τυφώνας που απομακρύνει τα μικρόβια με τη δύναμη αυτή. Μάλιστα. Αυτό γίνεται στην πληγή. Μάλιστα. Πάμε να σας δείξουμε. Έλα και εσύ να δω να παίξεις. Κάτσε να δω λίγο. Θέλει να ζήσει ο κύριος Πιταράς. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα τώρα. Έχω πάρει ένα μέταλλο το οποίο λέγεται νάτριο. Νάτριο. Το ρίχνω. Προσέχτε τι θα γίνει εδώ πέρα. Και ρίχνω άλλο το νάτριο, καταβυθίζεται μέσα στον ογκομετρικό κύλινδρο. Ωραία. Τι γίνεται τώρα, τι θέλω να δείξω, αν ζουμάρει η κάμερα εδώ ακόμα καλύτερα, θα δείτε τι έχει να γίνει. Εδώ πέρα, σε αυτή τη φάση, από εδώ μέχρι εδώ, έχω βάλει νερό. Και από εδώ μέχρι εδώ είναι βενζίνη. Το ίδιο είναι και εδώ. Και ξέρετε τι γίνεται. Το νάτριο αντιδράει μόνο με το νερό και καθόλου με τη βενζίνη. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Και να σας πω τι γίνεται. Όπως οι άνθρωποι μπορούμε να αντιδράσουμε και να είμαστε αντιδραστικοί με έναν άλλο συγκεκριμένον άνθρωπο, έτσι κάνει το νάτριο. Είσαι αντιδραστικός. Αλλά με ένα άλλο πρόσωπο, ενώ με τον κύριο Γρηγοριάδη δεν τσακώνεται στη συνέχεια, δεν κάνει. Θα τα πούμε αυτά μπροστά από την κάμερα. Από εδώ μέχρι εδώ με τη βενζίνη είναι ατάραχο. Οπότε βλέπουμε ότι το νάτριο είναι δραστικό μόνο με το νερό και έτσι γίνεται. Δηλαδή βλέπουμε. Για παράδειγμα, να σας πω ένα άλλο μέταλλο, αν μου επιτρέπετε, ο χρυσός είναι πάρα πολύ ακριβώς, διότι είναι ανέστητος. Δηλαδή δεν αντιδράει με κανέναν και αυτό το κάνει πάρα πολύ πολύτιμο. Πάμε για πείραμα τρίτο, τι θέλετε. Πάμε για πείραμα τρίτο και παράλληλα πείτε μας όλα που τα κάνετε κιόλας. Κάνουμε το stand-up chemistry, μια διαδραστική παράσταση με ερώτημα αν συνδέονται οι ανθρώπινες σχέσεις με τα πειράματα από νηπιαγωγείο μέχρι και λύκειο. Και ήρθα εδώ να πω ένα πολύ ευχάριστο γεγονός. Εσείς είστε αντιδραστικός, εύχομαι να είστε το μέταλλο με τη βενζίνη να είστε αγαπημένοι. Αυτό φοράει ροζ, τον βλέπετε. Ακριβώς. Και με την υποστήριξη του Δήμου Αθηναίων και με επιλεχθήκαμε από ένα πρόγραμμα το ΣΥΝ Αθηνά και κατ' εξαίρεση θα πάμε σε 10 σχολεία, σε περιοχές που αγαπάμε πολύ όπως ο σταθμός Λαρίση, Πλατεία Βάθης, Αμπελόκη, Πικγίζη, να προσφέρουμε και εκεί το έργο. Άρα εσείς τώρα κάνετε στα παιδιά αυτό το show για να παρακολουθήσουν τις φυσικές επιστήμες και τη χημεία με χαρά όπως και εμείς. Πάρα πολύ σημαντικό, αλλά όπως και ο Γιαννάκης. Το αγαπημένο μου μάθημα. Πρώτον, αυτό που θέλω να πω πάρα πολύ είναι ότι θέλω με όραμα να υπηρετήσω την εκπαιδευτική κοινότητα με τον πιο δυνατό τρόπο. Τι βάζουμε τώρα. Εδώ βάζουμε μπογιά ζαχαροπλαστικής. Ωραία. Αυτό θα το κάνει ο κύριος Πιταράς γιατί είδα ότι πλέον εξοικειώθηκε τρομερά. Από πάνω. Βέβαια. Αυτό τι είναι τώρα. Σαμπουάν. Αυτό είναι υγρό σαπούνι πιάτων, σας παρακαλώ. Ωραία.
Μην αντανακλάτε τα προσωπικά σας βιώματα, αλλά αυτό που συμβαίνει. Παρακαλώ. Και τι κάνω τώρα. Εγώ θα απομακρυνθώ. Τι είναι αυτό? Για να είμαι καλά. Ρίχτω μέσα. Τι είναι, θέλω να ξέρω τι είναι. Εγώ δεν θέλω να ξέρετε, το θέλω ρίξω να μέσα. σας έρθει ξαφνικά. 3. Να βάλω και αυτό καλύτερα, άμα είναι Θέλετε να δημοσιογράφοι μπουρλωτιάζουμε, να όλα πάμε να τα μια και έχετε έξω. δεδομένα. Εδώ είναι κωμωδία. Ο κωμικός. Είναι κωμωδία. 3, Ρίχτω. 2. Οπα. Αυτό θα αγγίζουμε. Ρε παιδιά, δεν σταματάει αυτό. Και Ρε Γιάννη, επειδή για δουλειά σου είπαμε να κάνεις, χάλια τα Να κάνεις. σας πω, το στούντιο το θέλουμε ή Όχι. μπορούμε να φερθούμε βάναυσα. Από Γενάρη έχουμε ανακαίνιση. Ωραία. Και να πω ότι πάρα πολλοί και στις εδώ αγαπημένες Αυτό δεν συντελεστές. σταματάει. Είναι σαν και εσάς που δεν σταματάτε ούτε εσείς. Λοιπόν, αστείευομαι πάντα. Παραπήρα φορά. Ήθελα να πω ότι προσπαθώ. Γιώργο, να σε κεράσω λίγο. Γιάννη, άστο. Ναι, πρέπει. Ήθελα να πω που λέτε. Θέλω και να έχουν και λίγο αγωνία. Βέβαια, αυτοί που βλέπουν δεν θα καούν. Εμείς μπορεί να καούμε. Λοιπόν, ότι κάνω ένα πείραμα που είναι το λάδι με το νερό στην παράσταση, το οποίο δεν το βλέπετε, και συμβολίζω το νερό με ένα αγόρι, το λάδι με τη συμμαθήτριά του, και προσπαθούμε να δούμε αν στη σχέση αν την έλξη σε επίπεδο χημίας και την έλξη σε επίπεδο σχέσεων. Δηλαδή, να προσπαθήσουμε στα παιδιά να καλλιεργήσουμε τη συναισθηματική ωριμότητα. Υπάρχουν φαινόμενα όπως το ghosting, που στις πιο νέες γενιές κάποιος χάνεται. Οπότε δεν μας νοιάζει μόνο κάποιος να μάθει χημεία, αλλά να καλλιεργήσει την πραγματική του μόρφωση. Λοιπόν, χάρηκα που σας γνώρισα. Αυτό είναι το οξυζενέ πάλι που έχει. Έχουμε διάλειμμα, γρήγορα. Ωραία. Και εδώ διάλειμμα έχουμε με ύψιλο. Διάλειμμα τώρα. Όλα διαλύματα είναι. 3, 2-1. 2, 1. Χάρηκα που σας γνώρισα. Εδώ ανιχνεύει το οξυγόνο, και με το που ανιχνεύσει το οξυγόνο Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για περισσότερα θεατρόνιο μπαίνετε στο ίντερνετ και διαβάζετε πού θα γίνουν οι παραστάσεις στα σχολεία. Δυστυχώς μας πιέζει ο χρόνος. Ευχαριστούμε Έλα, τον πάμε να- χρόνο που μας πιέζει. Χρόνο, γεια σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα Γιάννης πολύ. Γουλές, πάμε για αυτοκίνητο. Εντάξει, Γιώργο. Έχεις δει τα μούτρες. Ρε φίλε, δεν βλέπω. Έλα, δώσε.